Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Καλωσορίζω και εγώ από την πλευρά του Λαϊκού Εθνικιστικού Κινήματος της Χρυσής Αυγής τον Υπουργό Γεωργίας της Ινδίας και τα αξιότιμα μέλη της αντιπροσωπείας τους στην Ελλάδα. Thank you, Chair. I'd like, on behalf of Golden Dawn, to welcome the Honourable Minister of State of Agriculture and Farmers' Welfare to Greece. Πριν αναφερθώ σε ό,τι έχει σχέση με τα προϊόντα και τις ανταλλαγές που θα μπορούσαμε να κάνουμε, έχω μόνο δύο επισημάνσεις σχετικά με το ότι είχατε διατελέσει ως χώρα την περίοδο του 11-12 ως εκλεγμένο μέλος και όχι μόνιμο στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Εδώ θα ήθελαμε να ζητήσουμε, επειδή είστε η δεύτερη πολυπληθέστερη χώρα στον κόσμο, να πάρετε θέση στο Συμβούλιο Ασφαλείας, ούτως ώστε να προστατέψετε όσο μπορείτε το πρόβλημα που έχει προκύψει στην Ελλάδα σε σχέση με τις ροές μεταναστών, προσφύγων, λάθρομεταναστών από χώρες που είναι σε εμπόλεμη κατάσταση, όπως και επίσης θα έπρεπε να πάρετε θέση για τα προβλήματα που μας δημιουργούν οι γείτονές μας. Σε ό,τι αφορά τις σχέσεις μας, ιστορικά πράγματι ήταν πολύ καλές και σε πολιτιστικό επίπεδο και ιστορικά, με ένα μελανό μόνο σημείο θα έλεγα, την περίοδο του 1995 που η χώρα σας είχε αναγνωρίσει με την προσωρινή ονομασία το κρατήδιο των Σκοπίων και τον Οκτώβριο του 2018 είχε ανοίξει στο Νέο Δελχή την πρεσβεία τους. So I'd like to actually refer to 2 points before I get on to the products and services between our countries. And that is that in 2011 to 2012, your country was in fact elected as a member of the Security Council of the UN. And I think that as the second largest country worldwide, you merit to have a position on the Security Council permanently. That would in fact help further the interests that we have in mind, and that would be firstly to protect Greece from the great influx of illicit migrants that have in fact stemmed from the countries at war. And also it would help to mitigate the problems that we have with our neighbours. So I'd say that the historical ties that we have had, which have been excellent in both terms of culture and otherwise, were blighted by two things in our history. In 1995, we had the recognition of the country of Skopje under its temporary provisional name. And a few years later, we had the embassy which was opened in your country. Ως χώρα έχετε πράγματι το μεγαλύτερο ρυθμό ανάπτυξης. Αν δεν κάνω λάθος, στην τοποθέτησή σας, τουλάχιστον 2 φορές, αναφερθήκατε στο ότι από χώρα ελληματική γίνεται χώρα πλεονασματική, που σημαίνει ότι έχετε αυτάρκεια και έχετε και περίσσευμα. Ποιοι είναι οι παράγοντες κατά τη δική σας άποψη που έπαιξαν τόσο μεγάλο ρόλο? Πόσο μεγάλο ρόλο έπαιξε η εκστρατεία Make in India και αν όλα αυτά οφείλονται σε μεγαλύτερο βαθμό στον πρωτογενή τομέα παραγωγής. Δηλαδή, αν δώσατε βάρος περισσότερο σε αυτά που παράγεται ως χώρα στον πρωτογενή τομέα και πόσο μεγάλο ρόλο, δεν ξέρω αν έχετε και υπόψη σας, έπαιξε και η παραγωγή των μεταλλαγμένων. So I would like to mention that you referred twice in your speech to the growth rate. And indeed, we noticed that India has, in fact, a very large growth rate. And you mentioned that from running a deficit, you now run a surplus. So you don't only have sufficient, but you have more to spare. So I'd like to ask you, what were the factors, in fact, that led to this? Do you think it was the campaign Make in India that contributed to this? And what was the weight of the primary sector in this? Do you think that it was, in fact, there that you attached greatest importance to? And I'd like to ask, if you should know, what was, in fact, the role of genetically modified produce in that? Πράγματι είμαστε ελληματικοί ως χώρα απέναντι στις συναλλαγές που έχουμε
σε εισαγωγές-εξαγωγές αντίστοιχα με την χώρα σας. Θα ήταν όμως μια πολύ καλή ευκαιρία για την Ελλάδα ό,τι έχει σχέση με την εξαγωγή του ελληνικού ελαιόλαδου. Οι ανάγκες σε ελαιόλαδο παγκοσμίως αυξάνονται. Η Ελλάδα αποτελεί μια εξαιρετική αγορά. Παρά το γεγονός ότι στην πατρίδα σας, στο Ρατζαστάν, από το 2008 έχουν φυτευτεί ελαιόδαντρα για την τόπια παραγωγή, δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε την υψηλή αξία του ελληνικού ελαιόλαδου. Η χώρα μας είναι η τρίτη παγκοσμίως ελαιοπαραγωγός χώρα και μάλιστα σε ποσοστό 80% της παραγωγής της είναι το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Πιστεύω ότι θα ήταν ένα βασικό προϊόν το οποίο θα μπορούσαμε να εξαγάγουμε προς τη χώρα σας. So, indeed, we have, in fact, run a deficit in our bilateral trade relations in terms of Greece, but I would like to focus on one product which I consider to be of utmost importance, and that is olive oil. And I think you know that in Greece we produce excellent olive oil. I have learnt that in Rajasthan you have, in fact, planted olives and look to produce olive oil. But I would like to bring your attention to the fact that Greek olive oil is is of premium quality, and we have the third largest production of olive oil worldwide. Indeed, 80% of the olive oil produced is extra virgin. Οι τομείς πάνω στους οποίους θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε σε ό,τι αφορά σε ανταλλαγές προϊόντων είναι πάρα πολλοί. Δεν θέλω να σας κουράσω, απλά θα αναφέρω ότι παρά το γεγονός ότι η χώρα σας σε πολύ μεγάλο ποσοστό παράγει και είναι πρώτη μάλιστα σε παραγωγή και εξαγωγή μάγκο, εν τούτης εισάγεται φρούτα φρέσκα ή επεξεργασμένα, αλλά και χυμούς φρούτων. Βασικός παράγοντας αυτού του παράδοξου είναι η έλλειψη τεχνογνωσίας, αλλά και οι κλιματικοί παράγοντες. Σε αυτό το τομέα η Ελλάδα εξάγει σε εσάς ακτινίδια, κεράσια, δαμάσκηνα και πολλά άλλα προϊόντα που αναφέρθηκαν από τους προλαλήσαντες. Θα ήθελα να κλείσω λέγοντας ότι αν υποθέσουμε ότι θα υπάρξει μια διακρατική συμφωνία στον αγροτικό τομέα, τότε θα πρέπει να υπάρξει ένας πάρα πολύ προσεκτικός σχεδιασμός, ούτως ώστε να μην γίνουν βεβιασμένες κινήσεις ούτε από τη δική μας την πλευρά, ούτε από τη δική σας. Θα πρέπει να ληφθούν υπόψη πάρα πολλές παραμέτροι. Είναι οι ιδιαιτερότητες που υπάρχουν ανάμεσα στις δύο χώρες, προκειμένου να διασφαλιστούν τα εθνικά συμφέροντα και των δύο χωρών και να μην τα πλήξουμε στο βωμό της στεγνής κερδοφορίας. Ευχαριστώ. So I would like to say that we have, in fact, many sectors of future cooperation, and I would like to refer to one product that you in fact produce in abundance, and that is mangoes. And we see that even though you have such a great production, you also import the processed and juice form mangoes. In fact, Greece could provide know-how in this field. So we have already heard references to the fact that Greece does export kiwis and cherries and many other fresh produce towards you. But I think that we could also do that in other products. But I would like to mention now that if we do have an agreement that is forged at a state level on agriculture, we have to craft it carefully, because I believe that we should not make haste to sign something. A lot of the factors that need to be taken on board would protect our national interests, and I think we have to look to our specificities and ensure that any such agreement caters to both our national interests.